guys are home to me tonight, and I feel like all the stars are shining bright. All I need is you. All I think about is you. You're all I... Καλησπέρα. Την προσφορά για την ημέρα της γυναίκας θα ήθελα. Πολύ ευχαρίστως. Για να μην φτάσεις στα άκρα, στα Planet Fitness & More γιορτάζουμε την ημέρα της γυναίκας με μία μοναδική προσφορά για όλους. 59 € ετήσια συνδρομή και δώρο η εγγραφή. Η προσφορά ισχύει ως την Παρασκευή 8 Μαρτίου. Planet Fitness & More. Work your body. Improve your life.